Λίγα στα τελευταία χρόνια. Δημήτρης Διαμαντίδης στους 25 πόντους. Αστοχή η μπάλα στον Μπουρστέιν. Κρατά Διαμαντίδης. 2. Κλείνεται. 1. Μπατής. Και το παιχνίδι τελειώνει. Ο Παναθηναϊκός για 11η φορά στην ιστορία του είναι στο Final Four. Ο Διαμαντίδης αστόχιζε στη δεύτερη βολή. Η Μακάμπι πήρε κατοχή με τον Μπουρστέιν. Το μαρκάρισμα από τον Διαμαντίδη. Η μπάλα στον Μπατίστ. Εδώ για συσκευή του αγκαλιάζει τον Παπαλουκά για να μην υπάρξει κανένα πρόβλημα. Και δεν πρέπει να υπάρξει πρόβλημα. Ο Παναθηναϊκός έχει περάσει. Οτιδήποτε άλλο θα είναι καταδικαστέο και απαράδεκτο. Εδώ ο Σπορτιανίτης, ο Καϊμακόγλου δίπλα του. Ο Παναθηναϊκός είναι στο Final Four. Οι παίκτες του Μακάμπι από ό,τι βλέπω φεύγουν χωρίς πρόβλημα. Και έτσι πρέπει να γίνει. Αυτός είναι ο αθλητισμός. Εδώ είναι ο Μάριτς που βοήθησε παρά τις άστοχες βόλες στο τέλος. Ο Παναθηναϊκός και φέτος στο Final Four. Δύο ελληνικές ομάδες. Παναθηναϊκός ΣΣΚΑ, ο Ολυμπιακός Μπαρσελόνα σε δύο πολύ μεγάλους ημιτελικούς που θα γράψουν ιστορία. Και ο Παναθηναϊκός για 11η φορά στις κορυφαίες 4 ομάδες Ευρώπης. Φίλες και φίλοι, πολύ μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Αυτό είναι το τελικό σκορ. Παναθηναϊκός 86, Μακάμπι 85 σε ένα απίστευτο παιχνίδι. Σε λίγο μαζί. Με στόπερ από τα ζήτητα της Ισπανίας δεν πας πουθενά. Κατά από τη σέντρα, άλλο δράμα. Δύο έχει όλους κι όλους και αυτή είναι στα μαχιά.